Ναι, γεια σας, μια δήλωση από το Θοδωρή Βλαχογιάννη, για το CNN, από το NBA. Σας αρέσει εκεί πέρα στην Αμερική, κύριε Βλαχογιάννη? Ναι, μου αρέσει πάρα πολύ. Εκεί πέρα στην ομάδα παίζετε? Στις Los Angeles Lakers. Είστε καλύτερος από όλους εκεί στην ομάδα? Εγώ έτσι πιστεύω. Ποιο θαυμάζετε πιο πολύ από την ομάδα? Kobe Bryant. Ο Kobe Bryant πιστεύουμε όλοι ότι είναι καλύτερος, αλλά από τις δηλώσεις μας κάνει ο κύριος Θοδωρής Βλαχογιάννης, πιστεύουμε ότι ο Θοδωρής Βλαχογιάννης είναι ο καλύτερος. Άλλες δηλώσεις που έχετε να μας κάνετε? Είμαι καλύτερος σε όλες στο χωριό εδώ πάνω στην Εράιδα. Ποιους θαυμάζετε, κύριε Θοδωρή Βλαχογιάννη? Την οικογένειά μου, την ομάδα που με στήριξε, τον προπονητή, αυτά. Ωραία, κύριε Θοδωρή Βλαχογιάννη.